Σήμερα θα δούμε ενός φίλου του Συνάνη Μάρκος διάφορα βίντεο που έχει κάνει. Αν θέλετε να δείτε και εσείς στο κανάλι του, γράψτε Συνάνη Μάρκος. Αυτό εδώ το πράγμα τέλος πάντων με το... Εντάξει, πρώτα θα δούμε βίντεο που έχει κάνει για τον αδερφό που το λένε Παναγιώτη και αυτό εδώ που το έκανε σήμερα. Λοιπόν, let's start to the video. Λοιπόν, παιδιά, φτάσαμε. Μας στέλνει δύσκολο να γελάσω το τελευταίο βίντεο που βγάλε ο Μάρκος σήμερα. Ας το βάλουμε. Let's go to the started the video. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα δούμε αστεία βίντεο ή μπορούμε να δούμε και άλλα βίντεο. Λοιπόν, μια υπενθύμηση για αυτό το βίντεο. Αυτός εκεί είναι ο Μάρκ. Αυτός εκεί, κάτσε πώς το δείχνω. Αυτός εκεί είναι ο Μάρκος. Αυτός εδώ είμαι εγώ. Να το ξέρετε. Μη μου το παίζει δύσκολος. θα βάλουμε αυτά τα βίντεο. Κοίτα φάτσα στο βίντεο. Πόσο το βίντεο λαγκάρι, μην το ξέρετε, να έχετε υπόψη σας. Excuse me, can I come in? Hi! Be careful, babe. Is that allowed? Ακριβώς είναι το επόμενο. Αυτό είναι πραγματικά αστείο. You're good, that sister. Έχω πολύ δέχομαι. One more time. Το τελευταίο είναι κοίτα. Το αρέσει. Όχι το κάνει. Όσοι ξέρουν τη φωνή μου από το σχολείο είναι αυτή. Απατάτα, πάτα. Και είναι η ίδια με αυτούς παιδιά. Τώρα να δω. Αυτή με το βίντεο μας στην φωνή. Προφές κάμε τελειώ. Where's Jaden at? Jaden, what are you doing? What are you doing? What are you doing? Γεια σου. Okay, jump. Look up. Let me see you. Τελικά θα μείνω στο σκηνικό. Εδώ είναι μια χαντζούνα.
Πάμε και στο σπίτι μου. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο. Μου κάνει καλά. Πάμε και πέρα δύο μάτς. Πάει να κάτω κάτω, θα είσαι καλύτερος. You all right there, bud? I bet the house. Λοιπόν, guys, ήταν το βίντεο του Μάρκου. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Bye, guys. Bye. Bye, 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 bye.